Το όνομά σου είναι? Μαριλία Σκανδαλάκη και έρχομαι από το Ηράκλειο Κρήτης, το Backstage Dance Revolution. Είναι πρώτη φορά που έρχεσαι? Όχι, είχα έρθει και πέρσι στη Θεσσαλονίκη και ήταν πολύ ωραία. Δηλαδή και εδώ τώρα ήταν πάρα πολύ ωραία η διοργάνωση, μου άρεσε πάρα πολύ. Τους κριτές, μίλησα κιόλας με τους κριτές, ήταν πάρα πολύ έτσι με γνώση, ξέρανε και πολύ καλοί. Στις βαθμολογίες? Στις βαθμολογίες, Τους είδες δηλαδή λίγο αυστηρούς? αυστηρούς, αλλά ήταν αντικειμενικά. Πώς θα ήθελες να παροτρύνεις άλλα κορίτσια για το συγκεκριμένο event? Καταρχάς θέλω να πω όλες οι χορεύτριες αυτό που νιώθουν να το δείχνουν και έξω, να αγαπάνε αυτό που κάνουν, να το θέλουν και νιώστε το, δηλαδή άμα δεν το νιώσεις είναι όλα εδώ και εδώ.